Πού πασιώνει? Πάει αυτός. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Χιόνι, που πας? Πάει. Καλησπέρα, καλησπέρα, Τζόνι, Τζόνι. Η Παργάλα τι κάνει? Καλά είναι και αυτή, κάπου εδώ έξω γυρνάει. Πού να είναι και αυτή? Πού να είναι? Πού να είναι? Τζόνι μου. Αχ. Εντάξει. Όχι, δεν το έφτιαξα το μαλλί, απλά το έβαλα κάτω. Καλή σου Μερινάκη, γράνια. Μερινάκη. Γεια σου Κώστα. Τι κάνετε παιδιά? Αρετούλα. Ναι, έτσι καμιά καρδούλα μέλους δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Γεια σου Μερινάκη μου. Ταπ-ταπ και κοινοποίηση, σωστό. Και καρδούλα μέλους. Γεια σου Καμαμίρ, τι κάνεις? Καλά? Από το Κομπαθέκλα και Χρηνίας. Τώρα άνοιξα, ναι. Δεν κατάλαβα. Δεν το κατάλαβα αυτό που έγραψε. Θα το καταλάβω το επόμενο. Γεια σου Μπέτη, Ντέπη. Προβατώνα, γεια σου Προβατώνα, Βαγ. Καλά, ρε τι μου, μια χαρά, μαλάξ. Α, καλά κυρία Πενέλοπε. Σεις. Ναι, το σκουλαρίκι δίνει, ευχαριστώ Κώστα, το σκουλαρίκι δίνει έναν τόνο, η αλήθεια είναι. Θα σου πω και 2 τόνους. Έτσι. Σπορτ Μπίλι. Αχ, Ευαγγελία, μερσί beaucoup αλλά. Και 3, και 3 τόνους θα δίνουν, ναι. Και τόνο και οξία και περισπωμένη διαβάζω. Πολλά μαζί. Θα γίνει χαμός δηλαδή. Πήγαμε, όχι δεν πήγαμε Βελένα παιδιά κοπές αγάπη μου. Υπάρχει μια οικονομική στενότης. Ντέπη, ευχαριστώ Μιχάλη, καλό βράδυ Ράνια. Ναι, δεν γίνονται όλα μαζί. Βελεροφόντι, πολλούς τόνους. Έλα να κάνουμε και καμιά καρδούλα μέλους, να γίνουμε έτσι αγαπητοί. Στο κοινό δηλαδή, όχι καμιά άλλη, τίποτα άλλο. Ναι. Θα σας πω για την ταινία, βέβαια, θα σας πω αυτά που έχω μάθει μέχρι τώρα. Α, ευχαριστώ για τις καρδούλες μέλους, παιδιά, χρειάζονται αυτές, ναι. Θα έρθει Στέλλα μου, στον Ιούπο.
Έχουμε. Σωστό και αυτό, Πενέλοπε. Σωστό. Τι έγινε Ρούλα μου, δεν έγινε κάτι. Αχ, βάλτε μια καρδούλα μέλους, μας βοηθάει, λέει. Άκη, σταμάτα. Έλα. Βάλαμε, ευχαριστώ. Αφού βάλαμε. Τι ήθελα να πω, τι κάνετε παιδιά? Είμαι καλά Ρούλα μου, μια χαρά, δεν με βλέπεις. Φρέσκα, κοιμήθηκα λίγο. Και η κατάσταση πρέπει να πάμε δυνατά, ναι, σωστά. Καλησπέρα Άννα, Σίδνεϊ. Τι ήθελα να πω, την ταινία που λέτε, που με ρωτάτε, έμαθα ότι θα γίνει η πρεμιέρα στις 9 Σεπτέμβρη, γύρω στις 8 το βράδυ στη Δράμα, εκεί στο φεστιβάλ, και μόλις παιχτεί η ταινία μετά θα είναι διαθέσιμη στο link, γιατί πρέπει να παιχτεί πρώτα εκεί. Και θα μπαίνει στο link, λέει, και νομίζω θα πληρώνεις και εισιτήριο 5 ευρώ για να τη δεις. Και για να μπορείς να... δεν είναι σίγουρο αυτό, αλλά νομίζω. Θα μπαίνεις, λέει, στο link που είναι του φεστιβάλ, Διεθνές Φεστιβάλ Μικρών Ταινιών Δράμας, και θα πληρώνεις 5 ευρώ εισιτήριο για να δεις την ταινία. Και θα πατάς πάνω στη δικιά μου την ταινία, γιατί έχει πολλές. Θα τη βλέπεις και θα κάνεις και την κριτική. Δεν λες, ας πούμε, αν σ' αρέσει ταινία, θα αρέσει το σενάριο, το αυτό, το εκείνο, το άλλο. Ξέρω εγώ τι θα γράφουνε, δεν τα ξέρω. Ναι, τον βγάλαμε τον Αλέκο, έχω την εντύπωση. Ναι, ο Αλέκος έχει πάει σπίτι του ήδη, παιδιά. Έχω την εντύπωση, ναι, έχει πάει το παιδί. Ναι, έχει πάει σπίτι του το παιδί. Τώρα. Και θα είναι, όχι καλέ η ζωή μου σε ταινία μικρού μήκους. Η ζωή μου θέλει μια ταινία 4 ώρες να παίζει. Είναι ένα σκετσάκι μικρό, το πώς εγώ απέκτησα το όνομα Ραφαέλα. Έχει να κάνει με βιωματικό είναι, αλλά είναι ένα σκετσάκι, ένα κομματάκι δηλαδή μικρό της αφήγησης που έχω κάνει για το βιβλίο, ας πούμε, πώς εγώ απέκτησα το όνομα Ραφαέλα. Αυτό είναι το σκετσάκι, ας πούμε. Και είναι μικρού μήκους, αυτές είναι 15-20 λεπτά, δεν είναι παραπάνω. Αυτό είναι που λέω τόση ωράκι μου, αυτό είναι. Γεια σας παιδιά και γεια σας ρεματιές. Όχι καλέ. Είπαμε, θα μπαίνετε στο link του φεστιβάλ και θα το ψάχνετε την ταινία να τη βρείτε, γιατί είναι πολλές ταινίες. Ραφαέλα λέγεται η ταινία. Νομίζω ότι θα πληρώνετε και εισιτήριο 5 ευρώ για να μπορείτε να τη δείτε. Δεν είμαι σίγουρη ακόμα. Θα σας πω το Σεπτέμβρη. Ναι, αυτό λέω Άκη. Θα δούμε τι θα γίνει. Και με αυτό. Γεια σας. Θα δείξει. Είναι ωραίο, δηλαδή, εντάξει. Χαριτωμένο, μια μικρή ιστοριούλα. Μην φανταστείτε ότι είναι και... Αλλά είναι ωραία και εντάξει. Ναι, άμα είχα, 5 ευρώ και εσύ. Νομίζω όχι, δεν έχω εγώ όφελος, όχι κανένα. Δεν ξέρω κιόλας, αν πάρω κανένα βραβείο δίνουνε κάτι, δεν τα ξέρω παιδιά, δεν νομίζω. Τώρα σιγά μου δώσουν ένα βραβείο, δεν λέμε. Καλά είναι ο Μίσκα και ο Χιόνης. Ο Χιόνης τώρα έφυγε από εδώ και ο Μίσκα εδώ γυρνάει. Τα νεύρωσε. Ναι, το τραβήξαμε, ναι, γιατί και το τραβήξαμε για την άλλη μέρα πάλι, γιατί είναι αληθινή ιστορία, ναι, αληθινή ιστορία είναι.
Όχι, δεν βρήκα αγάπη μου, τη διώτη γιατρό, άσε και θέλω και κανένα άλλο να ρωτήσω ρε παιδί μου, κανένα σεναριογράφος που να ασχολείται με βιβλία και να έχει την προσφορά να μπορέσουμε να τακτοποιήσουμε ένα πράγμα. Γίνεται να βρούμε από εδώ ή δεν γίνεται? Ναι, κάποιος που να μπορεί να πάρει το κείμενο που έχουμε τώρα φτιάξει, γιατί έχει γίνει η ηχογράφηση κείμενο και το κείμενο πρέπει να γίνει βιβλίο, αλλά αυτό θέλει δουλειά, αλλά εγώ τώρα δεν έχω οικονομική άνεση που θα ζητάνε, ποιος ξέρει τι θα ζητάνε για να το κάνουν. Τώρα αν βρω κάτι εθελοντικά, θα δούμε. Έτσι θα το ονομάσω, κάπως έτσι είναι όνειμος. Υπερβιβλία. Είναι δύσκολο μωρέ, αλλά μακάρι να θα δούμε. Γιατί όποιος και σεναριογράφο, έχω βρει 2-3 εγώ ας πούμε, πρέπει να ασχοληθούν με αυτό και αυτό είναι δουλειά. Είναι πολλή ώρα ηχογράφηση και το πολύ κείμενο και πρέπει αυτό να το πάρει και να το διαμορφώσει σε βιβλίο. Οπότε είναι πολλή δουλειά που θα ασχοληθεί πολύ και δεν θα κάνει κάτι άλλο. Οπότε ο άνθρωπος δεν μπορεί και χωρίς ένα budget, αλλά δεν υπάρχει το budget, το θέμα είναι. Πώς θα γίνει θα δούμε. Η φιλόλογο θα κάνει την επιμέλεια μετά, αφού γίνει βιβλίο. Ο ηθοποιός ο Νίκος, ναι, ο Στιμούλης που παίξαμε μαζί, ναι. Ναι, καλός είναι. Ο Νικολής. Νικολής Κάκας, λεγόταν. Αλλά πρέπει να βρούμε και αυτό να τελειώσουμε και με αυτό, δύσκολο, αλλά θα δούμε. Τον Αργύρι Αγγέλ να ρωτήσω, θα πρέπει να ρωτήσω κανένα δυο. Καλησπέρα, θυμάστε που έκανε κρύο, ναι, χειμώνας ήταν. Σας είχα live στα γυρίσματα, ναι, το θυμάμαι. Αλλά μετά το κλείσαμε γιατί... Το τρέιλερ το έχω ανεβάσει, Άννα μου, σε όλα τα social. Έφτιαξες Φρίδι, όχι. Ναι, το τρέιλερ είναι και εδώ αν έρθει στο προφίλ μου είναι, σε όλα τα προφίλ μου είναι. Ναι, ωραία ήταν ο Speedball. Ήτανε πάρα πολύ ωραία. Και τότε. Τι να κάνουμε. Αχ, τι να ανοίξω καλέ και εσύ τώρα. Καλησπέρα σας. Τι μου κάνετε? Καλά. Χαίρομαι που σας βλέπω. Κι εγώ. Βάλε ένα παιχνίδι, ένα λεπτό να πάω να ανοίξω στην πόρτα σε μια φίλη μου. Παιδιά, έχει 520 άτομα δίπλα, η φίλη μας. 520 άτομα. Ευχαριστώ παιδιά όλους για τα like σας. Χρύσα, καλησπέρα. Πράντα μου, σε ευχαριστώ. Ντάβι, θέλω μια καρδούλα από σένα. Θα γίνουμε πολλές. Στελίτσα, ευχαριστώ. Μην είσαι τόσο πειραχτήρι. Πρινσάκι. Για, είναι δυνατή η κοπέλα δίπλα. Ποιος είναι? Ντάβι, κυρία Σταυρούλα, Δέσποινα. Το γογό, Κίντερ Μποένο, Αγριόγατα, Πρινσάκι, Στελίτσα. Γεια σας. Τι έχεις Νασούλα? Τι να έχω, το κακόμοιρο, το κοριτσάκι. Πού είναι η φίλη σου να την γνωρίσω? Και με άφησες Ναι, μόνο. ένα θα παίξουμε. Στην άγρια συγκρούνα με κακοποιούν οι τραβεστοί. Ένα, πάντα ένα, με αυτό το μεγάλο ένα εννοείται. Εντάξει, οι Και με μικρές. άφησες μόνη σου να με κακοποιούν. Οι μικρές Και να είπαμε. μου επιτίθονται. Ποιος επιτίθηκε?
Κανείς. Αλλά δεν έχει σημασία. Μπορώ να την επιτεθώ εγώ λίγο. Να με κακοποιούνε και έφυγε η μητέρα, αλλά μπράβο, αυτή είναι η... Αυτό είναι το ενδιαφέρον της μητέρας, μπράβο. Εγώ. Ένα θα παίξουμε, έτσι. Ένα θα Εσύ παίξουμε. θέλεις. Που με άφησες. Και εσύ έρχεσαι και κάθεσαι εδώ πέρα και κάνεις live. Και τι να έκανα. Πού είναι η φιλενάδα σου να τη γνωρίσω? Θα μου γνωρίσεις τη φίλη σου. Είναι εγκόγνητο το κορίτσι, είναι Α, το εγκόγνητο. σήμερα είμαι εγκόμητο, δεν μας συμφέρει. Α, να σου πω πείτε ευκαιρία, δώσου μου και το δώρο της Face, το θέλει. Ναι. Θα το θέλει, το κορίτσι. Δέσποινα, Στελίτσα. Ντάβη, ευχαριστώ παιδιά. Prince. Από την Άνια, Ανιέ. Αντζή, μια καρδούλα μέλους θέλω από σένα. Αντζή, Ντάβη και από σένα, παιδιά. Ευχαριστώ. Τι ωραίο που είναι αυτό. Εν ξέρω. Καθαρή. Α, Στελίτσα. χαρφίτσα. Παγόνι είναι. Παγόνι. Α, για μένα είναι που είμαι ένα παγόνι. Κάτω, το έχει δώσει. Α, καλέ τώρα. Αυτό είναι, δεν Ναι. είναι κάτι άλλο. Όχι. Τι να κάνω. Τι να κάνεις. Που με άφησες να με κακοποιούν. Ναι. Τραβεστή. Καλέ, κάντε Εσύ, κανένα ταπ γιατί εδώ πέρα έχουμε ισχυρό προφίλ. Ωραίο ενδιαφέρον, μπράβο. Τι να κάνω, Δεν θα σου κορίτσι. ξαναμιλήσω ποτέ. Αντιζηλία. Αντιζηλία, αφού με παράτησες εκεί πάνω. Και τι θες να σε κάνω. Παράτησες τον Γκάλος μόνο του. Δεν έχει ανάγκη να καταφέρω. Αλλά έτσι κι εγώ πήρα φρέσκο καφεδάκι για να καταπολεμήσω την κατάσταση. Καλά κάνεις. Να σε κάνω μια ερώτηση. Ναι, αμέ. Αλλά μην πάει το μυαλό σου στο πονηρό. Όχι. Θέλω να μου πεις τι είναι αυτό που πρώτα το γλύφεις, μετά το τεντώνεις και μετά το βάζεις στην τρύπα. Κουλά. Κουλά τα Μην πάει το μυαλό σου στο πονηρό, δεν είναι πρόστιχο. Τι να σου πω κι εγώ. Είναι η κλωστή στη βελόνα. Τη γλύφη. Τη γλύφεις. Την γλύφεις, την τεντώνεις και μετά τη βάζεις στην τρύπα. Α, δεν το ήξερα. Γιατί Σωστό δεν είναι. Δεν μπλέκει. Αμέσως το μυαλό σου στο πονηρό πήγε. Πήγε, όχι, γιατί να πάει στο Δεν έχεις πονηρό. Με ποιον να πάει στο πονηρό. Θες Δεν από το ξέρω. Ό,τι θες. Όχι, καλά, τέτοιο. Γιατί μου βάλανε το κεφάλι καλά αυτή. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Εγώ δεν κάνω κάτι. Αλλά έτσι είναι όταν δεν βγαίνεις. Και τι θες να κάνουμε τώρα. Ούτε για ένα αυτό. Α, και τα νύχια. Έλα Μαριανένα μου. Όχι, δεν ενοχλείς. Πες μου. Στελίτσα, είσαι μεγάλο πειραχτήρι, Στελίτσα. Ταπ, ταπ, Ευχαριστώ, ταπ, παιδιά. ταπ, ταπ, παιδιά. Περάσει. Μάντζι, ευχαριστώ παιδιά όλους. Prince, Πράντα, εγώ, Έχουν περάσει. Bueno. Τότε Ζωζό, 12, με ευχαριστώ. 13, νομίζω. 12. Όχι, ναι. Να το βάλουμε σε 5 μέρες. Χαλαρά τα πράγματα τα βλέπω. Εγώ κουμπόθηκε. Μπράβο εγώ. Πολύ γάντι όμως έχει πέσει από εκεί. Βεβαίως. Μόνο γαντάκι. Πόσες μέρες πάνε. Τι να κάνουμε, Α, κουλά. Γιατί κουλάω. Να είσαι καλά, αγάπη μου. Ευχαριστώ. Γεια σου, μωρό μου. Περίμενε, μη φεύγεις. Πράτα. Εγώ το πιθανότερο είναι να μην είμαι μετά τις 8 Σεπτεμβρίου στην Αθήνα. Όμως, αχ, σε παρακαλώ, βρες μου κάτι νωρίτερα, θα κάνω τι θες. Τι να κάνεις, μωρή. Από 14 άτομα λέει χάσαμε. Έχουμε χάσει και από λιγότερα περίπου. Αυτό Βρες μου σε κάτι. χάλασε. Βάλε λίγο air condition, τώρα άναψα. Άναψες. Πού είναι να που άναψες. Φούντασε τώρα, εγώ αγχώθηκα, τι θα κάνω. Το άναψε κατά. Τι θα κάνεις που άναψες κι εσύ. Θες να σε αφήσω να το δεις με την ησυχία σου, ό,τι μέρα και ώρα θες εσύ, δεν έχω πρόβλημα.
Αφού άναψες, μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Έχω δίπλα και την κυρία Ραφαέλα Νίτα. Η Ιδία. Σχολιάζει. Δεν είπα τίποτα. Ναι. Όχι, κάτι λάθος. Θες να το δεις και να μου πεις. Εντάξει. Γεια σου, Κυριάκο. Αχ, Παναγιά μου, τι θα κάνω να μείνω χωρίς νύχια. Γιατί χωρίς νύχια, μη φαίνεται νύχια, αστείο. Καλέ, πρέπει να το αυτό. Καλησπέρα, αγάπη μου γλυκιά. Γεια σου, αγάπη μου. Κάνω σεξ με την κοπέλα εδώ πάνω. Να κάνε προς το παρόν. Α, είδες, τα λένε και μόνοι τους. Τέτοιες ανομαλάρες. Αφού κάνουν σεξ, τα παιδιά. Σαχ, εσύ κάνεις σαχ. Εγώ τώρα με αυτόν ήμουν. Τι είναι αυτό? Όχι, δύο δεν θέλω. Λοιπόν, έχω πάει σήμερα με τη μαμά μου στον Χατζικέρα. Πήγα να δω τι θα κάνουμε και μια χαρά. Θα το φτιάξουμε. Έχω ακόμα λίγο δρόμο, θα σου πω. Και... Τελικά θα έρθεις πάνω στη δράμα. Έλα μου, εντάξει, κάτσε να δω τι θα κάνω με τα ραντεβού και με γιατί πρέπει να μιλήσουμε με τον Πορτογιάννη. Λοιπόν, ναι. Και είναι τα ρουνάκι, είναι η πρεσβεία, ξέρεις. Ναι. Και είναι τα ρουνά εκεί πέρα και επειδή θέλαμε να παρκάρουμε με τη μαμά μου, μου έρχεται σε μένα και αρχίζω τα κουλάστερα, σταματάω. Καλέ, τους κάνω. Η μαμά μου να αρχίσει να γελάει. Καλέ, συγγνώμη, θέλω να πάω στο πλαστικό γιατί έχω ένα θέμα με τον ποπό μου. Μπορεί να σας παρακαλώ λίγο να μας αφήσει να παρκάρουμε. Αχ, αμέσως, τι θέμα εννοείται για τον πλαστικό. Άκου τώρα, η μαμά μου είχε πεθάνει από το γέλιο δίπλα. Είχε πεθάνει από το γέλιο. Και να μου κάνουν στην άκρη τα περιπολικά να βάλω το αυτοκίνητο. Ορίστε. Και μου την έπεφταν μπροστά στη μάνα μου. Καλά, καλή, άσχημα ήτανε. Και από πού, και μια χαρά είσαι, μου λέει, τι να κάνεις. Και λέγαμε να πάμε για ύπνο και λέμε ευτυχώς δεν την έχουμε δει σήμερα. Άστα αυτά, εδώ πέρα δεν έχουμε καμιά νίκη τώρα να μαζέψουμε καμιά νίκη. Έχω και την κυρία. Καλημέρα μικρή μου. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Η νέα δράμα. Οι νίκες που πήγανε, κάτσε εγώ είχα νίκη. Μου τις πήρε η άλλη κοπέλα. Είχε 12 άτομα μέσα και εγώ είχα 400. Κουλά. Είμαι σε άδεια, δεν κάνω live πλέον, έχω πάρει άδεια. Ορίστε. Αυτό θα το λέει και η Ραφαέλα σε λίγο, πήρα άδεια από τα live. Όπου να είναι, πώς πάει. Μισικά δεν είναι αυτό να το φας. Δεν βοηθάει κανείς. Αυτό δεν να το φας, Ποιο όχι να να φάει? κάνεις έτσι. Δεν τρώει τα πράγματα το παιδί. Είναι χαμηλών τόνων. Και το άφηνα εδώ πέρα και θα μου το έκανε. Ήδη μόνο μου το χάλασε αυτό. Γιατί έχει πολλές κλωστές και στο αυτοκίνητο πιάνεται όπως αυτό και τραβιέται. Και εδώ πέρα το έκανα κούλα. Χάλασε. Τέλος πάντων, παρήγγειλα. Τι της είπα ότι τις πιάνες τελικά, δεν Δεν ξέρω. θα πούμε τώρα εδώ πέρα. Δεν τα λέει, το είναι προσωπικά αυτά, παιδιά μου, το Αλλά τι εξυπηρετικός, πόσο. Μπράβο. Πολύ. Πολύ. Χαιρετίσματα από τη Νικολέτα, λέει η κορίτσια, η Νικολέτα. Χαιρετίσματα. Έλα αγάπη μου. Καλέ. Ο σύζυγος Ολυμπιακός δεν στέλνει. Παιδιά, θέλουμε 4 τριαντάφυλλα, πάμε το έχετε μάθει το παραμύθι τώρα. Πέστε τόσους αγώνες με τόσους άλλους για να μάθουμε να κερδίσουμε τη Ραφαέλα. Γιατί υπάρχουν 4 τριαντάφυλλα. Ορίστε. Γκραντέ. Γκραντέ, μουτζέ. Είναι μουτζέ τελικά. Πάμε παιδιά, τι σας έχω μάθει πώς θα κερδίσουμε τη Ραφαέλα. Με έπεισε η νεαρά. Φεύγω για το Άμα τον πείτε 4 τριαντάφυλλα, θα φάω ένα κούκκις. Άντε μία-μία. Εσένα πότε θα Τι να απαντά. Δεν απαντά. Το χάσαμε το στόχο. Τώρα θα πιάσουμε το επί 2. Να σου πω κάτι, γιατί μου το χτύπησες και στο τηλέφωνο. Δεν σου είπα ότι όταν έρθει ο Κατές. Ποιος σου είπε εγώ ότι θέλω τον Κατέ. Τον Κατέ να πας εσύ. Δεν έχεις γούστο, αλλά τέλος πάντων θα σε πω στο Χατζικέρα. Όχι, όταν γυρίσω από το δράμα θα δούμε. Θα κάτσε να πάω στο δράμα. Μου κάνετε τη χάρη Κατέ. Θα δούμε. Ναι, άκου, κουλά. Ορίστε, πετάνε από εκεί αρώματα, χάνουμε εμείς. Ωραία δημοσιογράφα Τζίναψε. Καλά. Τι. Κοπέλα μου. Βγήκε το τρέιλερ, Αντριάννα μου. Αν πας στο προφίλ μου θα το δεις, το έχω βγάλει. Αχ, και εγώ
δεν Το πήγα έχω- να το δω. Εσύ δεν πήγες να το Θα δεις. μπορώ να το για να σου πατήσω και που σε πιο πολλά, σε όλα τα Σε προφίλ. όλα σου το έχω να βάλει το κάτσε προφίλ. να- Δηλαδή να θες πλέον δώρο από την Άνση. Θες να την πάθει, θες να τη στείλουμε στο... Ραφαέλα. Έτσι γράφει. Θες να τη στείλουμε στο Και νοσοκομείο. εσύ απαντάς. Δεν είπε κανείς για νοσοκομείο, γιατί Εγώ δεν λέω, είμαι θες, εγώ. εγώ δεν απαντάω. Θες λέω, να τρέχουμε νυχιάτικα και δεν είναι. Έχω και το πιεσόμετρο εδώ πέρα μαζί βέβαια. Να βοηθήσω, να μου χρειαστεί. Δηλαδή. Τέλος Τι πάντων. Εσύ είσαι αυτή. Πάμε. Ναι, αυτό μου το κάνω πάνω. Α, για να τον πάρω τηλέφωνο αύριο. Ναι. Ο Καβλάκος, ποιος είναι ο Καβλάκος που πετάει δώρα από εκεί και χάνω εγώ. Ο Άκης από εκεί. Τίποτα δεν κάνουμε από εδώ πέρα. Ναι, αλλά εγώ, η Αναστασία είναι από εκεί, μάλιστα. Δεν Α, είναι. γι' αυτό δεν έχω εγώ να με πετάνε εμένα δώρα. Ενώ εμένα Ε, δεν είδες, 20.000 έχω φτάσει στους βαθμούς. Και εγώ τόσο που χάνω. Ωραία, μια χαρά. 9. Ωραία, 9 η ώρα Σάββατο εξεπτέμβρη. Μια χαρά είναι Σάββατο. Και εγώ 7 έχω να τα κάνω. Ωραία, Μαγκαλένα, μου σε ευχαριστώ πολύ. Όχι, στην άλλη Αθανασία. Αναστασία πρέπει να είναι άλλη. Α, τι Εγώ καλά εφ- βρήκα νύχια. Εγώ 7 έχω να κάνω νύχια. Ορίστε, μια μέρα πριν ταξιδέψεις. Ναι, τι να κάνω. Θα δούμε τώρα, μακάρι να είμαι σε θέση κι εγώ. Μακάρι. Α, το είδες, τέλειο. Ευχαριστώ, Αντριάννα μου. Είναι καλό είναι, μωρέ. Και η Αντριάννα πήγε και είδε το βίντεο της Ραφαέλας. Αυτό το, πώς το λένε, θυμάμαι τώρα. Το τρέιλερ. Ναι, το τρέιλερ, ναι. Ρίχτε από εδώ σε μένα δώρα και τάπι και τραβάτε μετά να δείτε το τρέιλερ. Τι τάπι, βλέπεις δώρα, πού το 314, έχω τόσα άτομα, μόνο τα τάπι πρέπει να έχω 1.500 πόντους. Αχ, καλή κυρία. Πού το Είδατε. είδες εσύ? Και εγώ 9 άτομα μέσα δεν έχω. Δυνατό, παιδί μου, πάνε στα δυνατά προφίλ και βαράνε, είπαμε. 100 φορές τα έχουμε πει Αχ, αυτά. όχι. Γιατί, Τι τραβάς? δεν σ' αρέσει. Με κοροϊδεύεις, επειδή είμαι μουτζέ. Και όχι μόνο. Το Σάββατο μου θα σου έρθω εγώ να σου φέρω το δώρο. Αυτό είναι αλήθεια. Και είσαι Τι, και... κερδίσαμε. Μου μπουτζέ, λέει εδώ η κοπέλα. Δεν είμαι μουτζέ εγώ. Είπα εγώ ότι δεν είσαι. Και ο Μουτζέ δεν υπάρχει σήμερα. Ο Καβλάκος τα πέταξε όλα τα δώρα και έχασα. Το top Μουτζέ είσαι τώρα πια. Η αλήθεια είναι αυτή. Η νέα έκδοση είσαι το top. Τι άλλο θέλεις. Α, ναι, καλά. Νιώθω υπερήφανη γι' αυτό εγώ. Ναι. Αυτό και χαίρομαι για όλο αυτό. Τι άλλο να κάνω. Αναστασία, δεν σου μιλάω γιατί είσαι από εκεί και κάνεις τα πιτάπι και δεν είσαι από εδώ. Α, Πρώτα θα δεν- κάνεις εμένα τα πιτάπι και μετά θα πας στη Ραφαέλα. Γιατί αλλιώς χάνω εγώ. Βλέπεις τι γίνεται. Με διαβάλλει ο Σταυρής, το βλέπεις. Δεν σε διαβάλλω. Να κερδίσω θέλω. Ποιος έχεις από εκεί τώρα. Δεν βλέπω και τι κάνουμε στραβή. Αυτό, δημοσιογράφα μου. Ποια- Δημοσιογράφο. Κι άλλες βγάλανε πολλά κορίτσια, Γκάλος δεν έχει βγει άλλη, μία και την Α, άλλη. σταματήστε. Έλα, αφού αλήθεια είναι, την αλήθεια λένε. Εγώ είμαι περήφανη, εγώ χαίρομαι. γι' αυτό. Εγώ κορδώνομαι, ξέρεις, Άκασα κορδαφό κι σαν τα παγόνια. Α, έτσι πάει η δουλειά. Βέβαια. Να βγάλεις Φάγαμε τη το... σέλα. Να βγάλεις, όχι, θα τη φάμε σε λίγο. Να βγάλεις το top. Αν δεν βγάλεις το top, τι να βγάλεις. Είναι μεγάλο τεράστιο δίκαιο. Το περίπου. Καλώς γενιές, δεν γίνεται. Ναι, γενιές, βέβαια. Ήτανε το κάρμα. Μμμ. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να κάνουμε τα πιτάπι να κερδίσουμε τη Ραφαέλα. Σας παρακαλώ, δεν θα ήθελα δηλαδή εγώ αυτό. Ήθελα, μα... Και νομίζω ότι δεν είναι καλό αυτό που λες. Στον Σταυρί. Κίκο να αφήσει τα Champions League σε τη χάμο και να κάνει τα πιτάπι. Ω, ναι, σε μένα. Σε μένα. Δεν φτάνει που έγινε Ολυμπιακός για χάρη μου. Εσύ είσαι πολλές... Να, θέλουμε 4 τριαντάφυλλα. Ποιος πει τα τριαντάφυλλα. Ισχύει αυτό, παιδιά, αλλά και τι να κάνω εγώ. Τι μαμάτες να πάνε να βρούνε που την έκανε το σώμος και τον μπαμπά Να της. βάλω τη Θοδώρα στο live να κερδίσει όπως κέρδισε σε σένα με την ομορφιά της. Θέλω 2 τριαντάφυλλα, παιδιά. Θοδώρα, σε ξέχασα. 2 τριαντάφυλλα να έχετε την καλοσύνη κάποιος. Καλέ, Μη θέλει- ο Κορίνος δεν είστε.
Άλλο ένα τριαντάφυλλο, ευχαριστώ. Ήδη πιάσαμε. Είναι η Θοδώρα από εκείνη. Για να το λέει. Είπε η Θοδώρα στο live της Ραφαέλας και γέρδιζε, σου λέει, με την ομορφιά της και την νεανικότητά της. Που ήρθα να φέρω τα γλυκά και είχε αυτή και λέει κέρδιζε με την ομορφιά της με που έπαιζε. Α, ναι, γι' αυτό σου έπεσαν τα κουτάλια και φάγαμε το πάτωμα. Αλλά ήταν φυσικότατη. Ραφαέλα, σε παρακαλώ. Είναι σοβαρό το πρόβλημα, Μιλάτε τέτοια και τη Θοδώρα, Τα βλέπεις. που είναι γυναίκα. Που τα βλέπεις τι τραβάω. Τα βλέπω όμως, δεν βλέπω. Χρήστο, πάτα τάπι και άσου χωριανούς να χωριανεύονται. Ένα ταπ-ταπ λίγο δεν μου πατάτε, τίποτα. Μην πας από εκεί και πατάς τάπι, θα σε γδάρω. Πήρες κούκκις. Δεν μπορώ να δείξω και Νάνση γιατί είναι ελαφρώς ντυμένη το κορίτσι, οπότε... Ναι, όχι, συγγνώμη. Ναι. Ναι. Εγώ μέσα στη φάση μεταξύ είχα πάει για ύπνο, είχα κοιμηθεί. Τα κοσμήματα για το φεάκι. Απλά πρέπει να βγω με ένα security Να για έξω, βγεις. γιατί μην με εκπλέψει κανείς τα αυτά Ναι, και δεν δεν παραδώσω το δώρο. Όχι, δεν είναι σωστό. Λοιπόν, Τι θα πει να πάρω εκεί? το Μίσκα, λοιπόν. Που Πάρε το Μίσκα γιατί είναι καλός φύλακας. Ναι. Να σου πω τελικά. Τι θα το κάνω. Τι να μου φέρει? Ένα λύκο. Δεν σε έχεις αυλή. Όχι, ευχαριστώ. Ισχύει. Ποιος θα το συντηρήσει? Όχι, και ποιος θα το βγάζει βόλτες? Εγώ. Καλά. Δεν έχει κανένα. Όχι, ευχαριστώ πολύ. Δεν θα μπορέσω. Καλά, μετά θα ρωτήσεις αυτό το θέμα την πορεία. Θοδώρα, από εκεί είσαι. Είναι από εκεί κάνω γράφηση. Βάνει και το τιντί σου τώρα τη χάμω. Παιδιά, μην τη βλέπετε που βάνει τιντί, πάμε να κερδίσουμε. Είναι μάτα αυτό. Μακ. Μακ. Το ίδιο, είναι κόκκινο, είναι τιντί το λέμε. Το DD είναι ένα. Έχει ξεχωριστή λάμψη. Ναι, το ξεχωριστό DD είναι χρώμα. πιο, η αλήθεια είναι. Δεν θέλεις τίποτα. Γιατί είναι Christian Dior. Γιατί είναι DD. Κάντε παιδιά, τι σας λέει η Θοδώρα που είναι πανέμορφη και έλαμπε προχθές το γενέθλια της Θοδώρας, της Ραφαέλας. Αχ, ναι, αυτό το λέει, η αλήθεια είναι, έκλεψε την παράσταση. Η 35χρονη. Γιατί εσένα τι σε πειράζει, είναι Όχι, ρωτάω. 35. Τι το δηλώνει? Είναι ένα Το χρόνο. δηλώνει, είναι ένα χρόνο μικρότερα από σένα τώρα δηλαδή, Τώρα κανονικά έτσι είναι, Σταυρή, να ξέρεις. Ένα χρόνο μικρότερη μου. Κανονικά. Κανονικά. Πάλι κερδίσατε, ναι. Μην τρέπεσαι να το πεις. Τώρα να σου πω, δεν το λες και κερδίζω με 319 πόντους. Το λες... τι να πεις? Εγώ που έχω βγει διακοπές, κάτι ξέρω σου λέω. Δεν Πού ακούω. διακοπές? Κάνω άδεια. Από πού? Από το TikTok. Από πότε? Από χτες. Λατσά. Δεν μπήκες χθες εννοείς? Όχι. Δεν μπαίνω. Θα μπω από τα 14 του μηνός ή 1η του μηνός εδώ. Του Σεπτεμβρίου. Απλά έχω πει άμα θέλει να μπαίνει η αδερφή να μπαίνουμε λίγο να μιλάμε, ξέρω εγώ, να βλέπω την αδερφή. Και απλά τώρα επειδή είχα πολλές σκοτούρες έτσι μπήκα λίγο. Βέβαια όσο μπαίνω θα κόβω μετά μέρες μέχρι να μπω. Θα αργήσω μετά να μπω. Το έχεις κάνει έτσι. Είναι ως διάδημα τύπου. Ναι, μια άδεια να πάω τη γονάδια, ξεκουραστώ. Καλά πήγαν όλοι και ήρθανε. Εσύ να τα βλέπεις αυτά που δεν το αφήνεις στο live ούτε στον ύπνο σου. Είχα ώρα να μιλήσω. Θα ακούσει τραβάω. Έλα, Λαφρέρα δεν κάνει συχνά, κάνει μόνο το βράδυ. Όχι και κανένα μεσημέρι θα γίνει Σήμερα το ξέρεις τι live. έκανα από το μικρό γιατί πρέπει να κάνω 3,5 ώρα Άκου. πάλι και έκανα το πρώτο μισάωρο από το μικρό. Ρε προβλήματα. Μετά εγώ είμαι ο τρελός. Αφού πρέπει να κάνεις λέει για να ανοίξουνε. Άκου τώρα. Ρε προβλήματα. Έφτιαξες πανουρόπιτα Σταυρή? Τι έφτιαξα? Πανουρόπιτα έφτιαξες σήμερα? Όχι, έκανα κάτι cookies, άστα να πάνε. Θεϊκά. Σήμερα πανουρόπιτα φτιάχνουνε Σταυρή.
Δεν έχω φανερώσει τίποτα. Του έχω ξεφανερώσει όλου. Θα τα φανερώσει όλα. Ένα τριαντάφυλλο ακόμα αν θέλετε. Α, εσύ Θοδωρέ μου, κοπέλα μου, έφτιαξες Ένα φανερότητα. τριαντάφυλλο. Ορίστε, το έπιασες. Εντάξει, στο τελευταίο λεπτό. Λοιπόν, άμα ρίξουμε ένα περιχιάνιο, τι είναι αυτό, τι ρίξαμε. Α, δεν ρίξαμε. Άμα ρίξουμε ένα Α, μουστάτια και κύκνους θέλω τώρα. Δεν θέλω τα χαρίζω. Δεν θέλω καρδούλα. Δεν μ' αρέσουν. Καλά φτάνει. Ποιος Νίκος είναι αυτός, δεν πιστεύω να είναι της Ραφαέλας, όχι, Αγγελίνος είναι. Τι είναι? Αγγελίνος είναι, δεν το λένε Νίκο. Δεν ξέρω. Μήπως να μου αχ, είδες έπρεπε να κάνω φανουρόπτα για τα γυαλιά. Μήπως έβρισκα τα γυαλιά, ρε γάμο. Το έχω χάσει και γάμο. Ποια απ' όλα. Αυτά τα στρογγυλά. Α, τα ωραία. Τα χασες. Ναι, από τότε που πήγα στη Θεσσαλονίκη δεν τα έχω ξαναδεί. Λες να τα άφησα κατά λάθος εκεί στο σπίτι, σε σένα, στο άλλο. Σε μένα αποκλείεται, αυτά τα είδαμε όλα. Ξέρω εγώ. Θα μου έστελνα, νομίζω μήνυμα. Θα μου Να, δεν έστελνα. λογικά. Και τι θα κάνω, να μην μπορώ να έρθω. Τι να κάνω, δεν μπορείς. Να Με το σου ζόρι θα πω, τους φέρω. πρώτον όμως τα μίσκα, γιατί. Και τους εξήγησα τους Μπορεί να λόγους. μην έρθω τις πρώτες μέρες, Δεν θα, αν θα πάω με τον Ηλία, πάλι τα ίδια. Ναι. Από το παιδί, Το θέμα σου δεν είναι πώς θα γυρίσεις. αν θα μιλήσω με τον Ηλία, αν γυρίσει, γιατί αυτός θα με γυρίσει σε 2 μέρες. Ναι. Και θα γυρίσω και εγώ μαζί. Αλλά δεν ξέρω ακόμα. Να. Γιαννάκη, δεν με θέλει λόγος. Αν ερχόσουν και εσύ, θα πηγαίναμε στη Δράμα και μετά δεν είπες θα καθόσουν στη Θεσσαλονίκη 5 μέρες. Ναι, θα αλλά καθόμουν κι εγώ. Εγώ μπορεί να μην έρθω στη γράμμα, αυτό σου λέω. Και ποιος θα με ανεβάσει στη Δράμα. Άλλο στο ανέβασμα, στο κατέβασμα δεν είναι το θέμα σου με το μίσκα. Μην κατέβεις με το λεωφορείο, αυτό σου λέω. Ναι, μωρέ. Τι είναι δύσκολο άμα δεν το έχουμε κάνει αυτό. Τώρα σου δημιουργήθηκε αυτό, τι να κάνουμε. Κάτι δουλειά σου εκεί που πρέπει. Και Δεν κάνω. βλέπουμε εμείς τώρα. Νιάου. Ναι, και εγώ το πιστεύω. Επιλογές είναι αυτές. Ο καθένας τις επιλογές τους έκανε. Δεν με ζαλίζετε μόνο. Καλά, αφήσει τον κόσμο να ζήσει όταν φτιάξει ό,τι θέλει. Αφού Να- θέλετε θέμα να Με κερδίσουμε. ζαλίζεις, ναι. Λοιπόν, πάμε λίγο να κερδίσουμε από εδώ που πρέπει να κερδίσουμε, παιδιά. Μην τις αφήνετε να μας πάρουν τις νίκες έτσι άδικα. Μου άρεσε. Εν τω μεταξύ όλο αλλάζει το account της, όλο βάζει κάτι Όχι, καινούριο. άλλο account είναι αυτό, αυτό είναι standard. Ναι. Ναι ρε παιδί, μόνο το διορθώνει μετά με τις μέρες. Όχι. Εγώ δεν θέλω πολλά Ελένα. Αλλά γίνονται, τι να κάνουμε. Αυτή δουλειά. Ναι. Τώρα θα κάνουμε σνάιπ ένα περιοκιάνιο. Και εγώ θα πάω την Τρίτη, 7 του Αυτά τα μηνός. νύχια είναι ωραία, γκραντά. Ναι, αλλά θα τα κάνω, τι χρώμα να τα κάνω. Να μην τα κάνεις γυφτικά, μην Όταν βάζεις λες πολλά γυφτικά. χρώματα. Ένα τέτοια. χρώμα. Δεν τα Ένα. κάνεις έτσι, ας πούμε. Όχι, σαν το φόρο. ένα χρώμα, τι χρώμα. Κάνε ένα Κόκκινο. γαλλικό. Όχι, κόκκινο πάλι. Γαλλικό. Καλοκαίρι. Κάνε ένα γαλλικό. Γαλλικό. Πια πότε τα έκανες γαλλικό. Όχι, θα τα κάνω γαλλικό. Ωραία. Θα τα κάνω, δεν θα είναι πολύ απλό. Θα το βρεις. Δεν πειράζει. Τι κάνεις, θα βρει να παίξουμε κι άλλο. Η φινέτσα είναι στο Άμα δεν παιδί. βαριέσαι και βαριέσαι. Γιατί να βαριέμαι. Κοίτα με μένα πως απλά ντύνομαι. Ναι, Δεν φοράω τίποτα. είσαι απλή. Ναι. Αυτό θα λέγαμε και Μύριαμ απλού. Γιατί φοράω εγώ τίποτα υπερβολικό πάνω. Όχι. Σε πατιάξω, βρε Ελένα. Τώρα πέρασε χθες πάλι, έλα, μιλούσα. Πού πήγα. Ω, Α, θα σου πω. πότε. Το. Για πες. Την Κυριακή. Ω, αυτό το ύφος δεν μου αρέσει. Δεν το έχω με νεύρα στη δουλειά. Δεν ξέρω. Όχι. Ανέτε. Και μου λέει μωρή είμαι εδώ στο Όντε. Την ώρα. Έρχεσαι, λέω άντε να έρθω να σας δω. Και πήγα και έκατσα καμιά ωρίτσα. Στο τέλο, είδα και ξαφνικά
Πάμε, παιδιά, τώρα να κερδίσουμε. Καλά, είμαστε ένα άτομο μέσα και δεν κάνουμε ένα ταπιτάπι. Ναι, δεν θέλετε να παίζετε με τη Ραφαέλα. Θέλουμε 29 τριαντάφυλλα. Ωραία ήταν. Ναι. Α, ωραία ήταν. Ναι. Α, σου άρεσε. Ορίστε. Ναι, αλλά τις προάλλες από την Ευρωπή δεν ήθελες να φύγουμε. Βλέπαμε λίγο. Και Επειδή εκεί το ίδιο γινότανε. Εγώ ήθελα να δω. Τέλος Πάμε πάντων. 15 τριαντάφυλλα. Βάλε ξανά σήμερα. αυτή τη δουλειά θα κάνουμε. Χρήστο, μαγείρεψες. Την έφτιαξε την πίτσα. Όπου και ύπνε εγώ. Τι παράμπα. Άνοιξε τις πόρτες, λέει η Μπέτη. Μπαίνου, αχ, πότε θα έρθει η Μπαίνου. Μπαίνου, πέρα κοριτσάρα. Παίρνει μια μέρα τηλέφωνο. Μια μέρα για τα χρόνια πολλά δεν σε πήρα. Ναι, ναι, με Καλά, πήρε. τι σκουλαρίκι είναι αυτό. Α, με σας ρολόι. παρακαλώ. Δεν είναι. Αυτό μου το έστειλε από τη Στεφανία από τη Θεσσαλονίκη. Χειροποίητο είναι, αυτή το έφτιαξε. Φαίνεται. Ναι, αυτή το έφτιαξε. Όχι, πολύ ωραίο και πολύ, Πολύ ωραίο. πρωτότυπο Ναι, ναι, είναι. ωραία. Α, και ρολόι. Τι έπαθε, λέει το ποπουδάκι μας. Α, και παπουδάκι. Ποπουδάρα. Πώς το είχε πει ο Κατές, στα βουνά της μου έκανε τον κόλλο. Κόρη, τι ώρα σου βάλαμε πια. Ο Κίσαβος και όλοι μας έχουν γίνει. Ναι, ο Κίβος και μπράβο, ναι. Τι άλλο Με 40 πάνι γκάς έχουμε κερδίσει, παιδιά. Το έμαθα και αυτό. πάρτε κι ας βγει. Τι άλλο σου πάρει, δεν παίρνει. Έμα και εσύ. Είσαι της υπερβολής, η αλήθεια είναι. Καλά, έχω εγώ πάνω μου καμία υπερβολή, τρέλα να είμαι τώρα. Όχι καλέ. Σήμερα έγινε Έγινε, που ήμουν με τη μαμά μου. Και όχι μόνο γι' αυτό. Και για άλλο λόγο. Παιδιά από δίπλα έχουν πάρει 200. Και εμείς χάνουμε. Δεν μπορώ να σου πω τώρα. Α, τα έκανες αυτά. Παιδιά, κάνετε αυτά που κάνουμε εμείς, τίποτα, Δεν μου κάνουνε, δεν βαριέσαι. Θα κλείσεις και εσύ. Θα κλείσει γιατί λίγο σε δουλεύεις λίγο. αύριο και Αφού δεν μου πρέπει κάνουν. Άρα να βγω. Σαν πήρε ο Χρήστος. Και πρέπει να βγάλω και τι να βγάλω που δεν δουλεύω πλέον. Άντε, αρχίσαμε. Δεν μπορώ. Δουλεύουν οι νέες, εγώ τι να πω. Εσύ τι είσαι, έτσι, ναι. Σωστό και αυτό. Εμένα με κακοποιούν, θα λέω άλλο τώρα. Α, είσαι κακοποιητική. Κυρία μητέρα τρανς αξιοσέβαστη Ραφαέλα, με Ω. έχετε αφήσει έξω και με κακοποιούν. Και δεν είστε εκεί. Δεν υπερασπίσετε την τιμή και την υπόλοιψη. Ναι. Εγώ Άμα δεν πάρουμε 40 νίκες που έχει η Ραφαέλα τώρα, θα ανοίξω μετά 14 Σεπτέμβρη. Τρεις. κακομοίρα. Τρεις. Και αυτές Ω, δεν τις λες και νίκες. Θέλουμε 50 μάνιγκας. πάω να κλάψω. Κλάψε, Πάνε οι μωρή. νίκες. Έλα, αγάπη μου. Αυτά, σας παρακαλώ, δεν θα ήθελα. Βασιλική θέλουμε 60 μάνιγκας για να κερδίσουμε τη Ραφαέλα. Ναι, αλλά δεν μπορείς το πώς. 3 κύκνους και 40 μουστάκια. Τίποτα, δεν κάνω τίποτα. Να κλαίει το παιδάκι πάνω εκεί, μα δεν το λυπώστε να κλαίει. Σας αρέσει να κλαίει. Μην τα από εκεί στη Ραφαέλα, βρε. Η άλλη πάρει ήταν να δουλέψει μία. Όταν είπα Γιώτη, μην πειράς, χάνω. Και, αχ, τι έγινε τώρα, με τι έγινε, βλέπεις, δεν αξίζει. Πάμε για ύπνο λοιπόν, Κατερίνα. Ναι, ναι, αφού δεν το βλέπεις, δεν τραβάει. Σταυρί. Γεια σου Σταυρί, δεν τραβάει η ομάδα.
ξύπνιο. Ναι. Καλησπέρα, καλησπέρα. Ορίστε το Μαξ. Καλησπέρα. Καλώς το, ναι. Τι έγινε, πώς είστε, καλά είστε, πώς πέρασατε? Πάνετε, Μόνοι είστε σήμερα στο σπίτι? μόνοι, σαν το λεμόνι. Εγώ νομίζω ότι είστε δύο. Hi Max! You want more? Α, με βρίζει κιόλας. Γιατί σε βρίζει? Α, ναι. Αυτό ναι. Εμά. Δεν μου ήταν ενδιαφέρον να ψάχνουμε. Στο τέλος. Έλα, αγάπη μου. Γεια Γεια σας, σου. γεια σας. Καλησπέρα, στα υπέροχα Τι κάνεις, κορίτσια. ναι, ρε. Όλα είναι τέλεια. Όλα είναι υπέροχα. Όλα είναι υπέροχα. Κάποιον είδα σήμερα και μου θύμισε τον αφημιστή. Αλλά δεν θυμάμαι τώρα ποιος. Όλα είναι υπέροχα τελικά. Όλα είναι Τι υπέροχα. λέγατε τώρα, φημιστή? Λέγαμε για τα ζευγάρια, αν βαριούνται ή δεν βαριούνται ο ένας τον άλλον, και έλεγα, ναι, άμα κάνεις σεξ, τρως, κοιμάσαι και τρως παγωτό, εννοείται κάποια στιγμή θα το βαρεθείς. Πρέπει να κάνεις και πράγματα, δηλαδή μια βόλτα, ένα σινεμά, ένα γυμναστήριο, ένα τρέξιμο, ένα μπάσκετ, κάτι, ρε παιδάκι μου, κάτι πρέπει να κάνεις. Ναι, σωστά. Τα ίδια και τα ίδια, εννοείται κάποια στιγμή, όχι βαριέσαι το άλλο άτομο, βαριέσαι γενικότερα. Όχι το άλλο, απαραίτητα το τέρι σου βαριέσαι. Ναι, γενικότερα η ρουτίνα σε παίρνει. Μπράβο. Απλά νομίζεις ότι φταίει το τέρι σου. Στην ουσία δεν φταίει το τέρι σου. Είναι απλά ότι εσύ ξενέρωσες με την καθημερινότητά σου. Ένα άλλο που έχω προσέξει εγώ πρακτικά σε μένα, παιδιά, το καθημερινό σεξ, το πολύ τακτικό σεξ, ρίχνει την ποιότητα του σεξ. Και εκεί μπορεί να βαρεθεί το ένας τον άλλο, σεξουαλικά. Εξαρτάται την ηλικία. Γι' αυτό εγώ με τον Κάτω δεν έκανα ποτέ. Ναι. Εγώ θα σας πω για μένα, δηλαδή μια εποχή, ας πούμε, που έκανα πολύ τακτικά εγώ με το τέρι μου, με ένα τέρι που είχα σταθερό τέρι. Μετά από καιρό γινόταν λίγο σαν αγκαρία, ρε παιδάκι μου. Έχανε αυτή την ομορφιά του, γιατί γινόταν πολύ τακτικά, δεν είχες αυτή την ορμή. Άμα το κάνεις τώρα κάθε 2 ώρες ή ξέρω εγώ καθημερινά, συνέχεια, σου φεύγει αυτή η όρεξη. Το κάνεις Κάποια στιγμή. Ναι. γίνεται λίγο πιο μηχανικά. Γι' αυτό καλό θα ήταν να αφήνετε λίγο απόσταση, δηλαδή αφήστε λίγο απόσταση, κρατηθείτε λιγάκι. Λιγάκι, ρε παιδάκι. Μια μέρα, 2 μέρες, κρατηθείτε, γίνεται πιο... Κανονικά Να σε έτσι. καλά, Βασιλική. Να σε καλά, Βασιλική. Βοηθάει πάρα πολύ, παιδιά, να κρατηθείτε λιγάκι. Βοηθάει γιατί δημιουργεί έτσι όρεξη, δημιουργεί έτσι πιο πείνα, δημιουργεί πείνα. Θα συμφωνήσω. Ξεχνάς εγώ που δεν έβγαινα στη Συγκρού όταν πήγα στην Καλαμάτα που πήρα το τσόλι μέσα στη θάλασσα. Ναι. Γιατί. Έτσι είναι. Θέλει λίγο να έχει και λίγο περιπέτεια το σεξ. Ναι. Θέλει λίγο, θέλει. Άμα το κάνεις σαν μηχανάκι, κάποια στιγμή ψιλοβαριέσαι. Εάν το κάνεις σαν Ferrari. Αν το κάνεις, Σαν Ferrari. Σαν Ferrari. μια χαρά είναι. Εντάξει. Μια χαρά είναι. Εγώ δεν έχω πιάσει αυτό το επίπεδο βέβαια. Το κάνω σαν Mercedes-Benz. Κατά αυτά που έχουμε, παιδιά, δεν έχουν όρεξη σήμερα. Το είδα εγώ από την αρχή. Αχ, καλή κυρία Ραφαέλα, κλείστε πια. Ναι, θα κλείσω τώρα μόλις τελειώσω με Τι το μέρη. πράγματα είναι αυτά, σας λυπήθηκε η Μωρή ψυχή. πορνόγρια, λέει ο Άγγελος. Είμαι πορνόγρια. Ακούς. Η Αγγελική. Αγγελική. Κουλά. Άσε μας κουκλίτσα μου κι εσύ. Καλέ, τι συμπεριφορά είναι αυτή. Πάμε φύγω. Ναι, βγες, δεν είναι κανείς μέσα. Ωραία, θα τα πούμε, μαντάμ, τηλεφωνικό. Ναι, Καλή εργασία. Παραμαύρη, ευχαριστούμε. Ναι. Να περνάς πολύ όμορφα. Ευχαριστώ, αφυπνιστή μου κι εσύ. Γεια σου, κοριτσάρα μου. Και να θυμάσαι, η Ραφαέλα έχει το πρόβλημα. Πώς η Ραφαέλα έχει? Η Ραφαέλα έχει το πρόβλημα. Σωστά. Πάντα το έχει αυτός που το ψάχνει.
Εγώ έχω το πρόβλημα τελικά. Στην πραγματικότητα κανένας δεν το έχει. Κανένας δεν το έχει, ναι, αυτό είναι αλήθεια. Και βλέπω μια Κανένα. χαρούλα πάντα. Καλά. Από ό,τι μιλάγαμε, ας πούμε, πριν μισό χρόνο. Σε βλέπω Μια πολύ χαρά πιο είναι. cool. Ναι, δεν έχω παράπονο, μια χαρά είμαι. Χαίρομαι. Τι να κάνω κι εγώ. Σαν παιδί, Η υγεία οκ. Η υγεία οκ. παλεύεται κι αυτή, θα δούμε, μάλλον. Την Οκ, παλεύει. οκ. Όλα θα σου πάνε τέλεια. Όλα. Δεν υπάρχει περίπτωση κάτι να μην πάει τέλεια. Εδώ λένε η Ραφαέλα είναι πολύ ευγενική. Η Ραφαέλα, παιδιά, τη Ραφαέλα την ξέρουν σαν ευγένεια. Ναι, καλή είμαι. Παντού. Παντού, όποιον και να ρωτήσεις δηλαδή. Και έχω μιλήσει, ας πούμε, και με άσχετους ανθρώπους που δεν έχουν ιδιαίτερη επαφή, ας πούμε, με τα social, ενώ την ξέρουν, όλοι λένε ότι είναι πολύ γλυκός άνθρωπος. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κόσμο. Να είναι καλά. Ρωτάει εδώ κάποιος, δάσκαλε Κατερίνη θα έρθεις? Κατερίνη θα είμαι τέλος του μήνα, παιδιά. Θα περάσω από Κατερίνη οπωσδήποτε. Αυτό το μήνα. Όχι, το Σεπτέμβριο. Νομίζω από τις 27, 20, δεν θυμάμαι, μην πω ψέματα. Ένα πενθήμερο περίπου 5 μέρες του Σεπτέμβρη, τέλος του Σεπτέμβρη, θα κάνω έτσι μια βόλτα σε όλη τη Μακεδονία. Α, αλήθεια, Ναι, θα πάμε στη Γάμα, θα πάμε στις Σέρρες, θα πάμε... Να κάνουμε κάποια βιντεάκια, να κάνουμε κάποιους χορούς, να κάνουμε κάποια live εκεί μέσα στις πόλεις. Πολύ ωραία εκεί πάνω μέρη να πας. Μου έχουν πει ότι είναι πολύ όμορφα. Νομίζω ότι θα κάνουμε ωραία πράγματα, ωραία βίντεο, θα είναι ωραία. Και νομίζω έχει και ωραίες τοποθεσίες, έξω και έξω πολλές. Πολύ Φρύκα, σωστά. Πολύ πράσινο μου έχουν πει, έτσι λιμνούλες, διάφορα έχει. Ναι, έχει τον ποταμό, το Στριμώνα. Το Στριμώνα, Μου έχουν πει ότι είναι και... Στην Αμφίπολη που είναι το λιοντάρι. Στην Αμφίπολη, στο Τύμβο Καστά που λένε αυτό. Πηγαίνοντας για δράμα, για καβάλα, για δράμα προς τα εκεί. Να μπω δηλαδή στον αρχαιολογικό χώρο να μπω. Νομίζω ότι δεν μπορείς να μπεις, δεν είμαι σίγουρη, δεν το έχουν ανοίξει, δεν είμαι σίγουρη. Θα είναι ωραία βόλτα, παιδιά. Θα κοιμάμαι μέσα στο αυτοκίνητο, 5 μέρες θα κοιμάμαι μέσα στο αυτοκίνητο. Θα είναι λίγο έτσι άγρια εξόρμηση. Θα είναι μια άγρια εξόρμηση. Εντάξει, και στο αυτοκίνητο μια χαρά είναι, γιατί τι έχει. Είναι τέλεια. Εγώ τώρα που έχω συνηθίσει κιόλας... Πιάνεσαι λίγο. Λίγο τα γονατάκια πιάνουν. Εντάξει. Αν μπορείς να έχεις και ένα σπίτι μπάνκα, με έχει ωραίες μέρες, να κοιμάσαι, να πάρεις μια μικρή σκηνή, πολύ μικρή, και να τη βάζεις έξω από το... Καλό. Αυτό ναι, πρέπει να οργανωθείς λίγο. Καλό και αυτό. Πολύ απλά πράγματα. Έχω κάνει πολλές ώρες κάμπινγκ. Μια μικρή σκηνούλα, ένα sleepy bank, για να κοιμάσαι έξω από το αμάξι. Ενώ όταν έχει καλές μέρες, ξέρεις. Το έχω κάνει με μεγάλη επιτυχία στα κάμπινγκ. Ναι. Δεν θα το... Και είναι κάτι ωραίες σκηνές που και τις δένονται μόνες τους, λύνονται πολύ εύκολα και δένονται πολύ εύκολα, δηλαδή και οικονομικά, μην φανταστείς. Να το έχω στα υπόψη μου. Ναι. Δεν θα έχει και πολύ ζέστη τότε. Όντως, παιδιά, ήδη δρόσησε σήμερα που ήταν το απόγευμα ήταν πολύ δροσερό. Εγώ έχω το κλειστό το παράθυρο. Καλησπέρα σε όλους. Έλα και έχουμε και το επιδείο. Αλεξάνδρα, δεν έχουμε νέα από Θεσσαλονίκη, έχουμε νέα. Το επιδείο του επιδείου. Δεν έχει σήμερα δύναμη το επιδείο ούτε το επιτέντε. Δεν πειράζει, άλλη μέρα παιδιά, άλλη μέρα.
Κάποιες μέρες είναι δυναμικές, κάποιες λίγο πιο... Ναι, σήμερα δεν είναι δυναμική. Πήραμε 2 πόντους στο επί 2. Κάτι και αυτό πες. Κάτι είναι. Ναι, ναι. Να είστε καλά παιδιά. Όλα τα παιδιά στο YouTube, ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρύσα, όλοι. Ευχαριστώ. Καλησπερούδια. Παιδιά, ρωτήστε με ό,τι θέλετε στο YouTube. Ρωτήστε με τώρα ό,τι θέλετε. Κατερίνη, θα έρθω οπωσδήποτε. Και στην Κατερίνη είναι ωραία. Παντού είναι εδώ εκεί πάνω. Παντού είναι. Να πας και πάνω στη Ξάνθη και εκεί, να πας και από εκεί. Θα πάμε και στη Ξάνθη, θα πάμε και στη Δράμα, θα πάμε και στην Κομοτηνή. Θα φτάσουμε μέχρι την Αλεξανδρούπολη. Ο σκοπός μου είναι να φτάσω μέχρι την Αλεξανδρούπολη. Μια χαρά. Μια πολύ μεγάλη βόλτα. Έτσι σκοπεύω, θα δούμε τώρα να τα καταφέρουμε. Να είμαστε καλά. Ναι, σωστό και αυτό. Γεια σου, Άγρια Θάλασσα. Όλα είναι υπέροχα, Ματούλα, δεν το συζητώ. Πολύ σωστά. Έτσι. Γεια σου, Μάρκο Ζουγανέλης. Μάρκος Ζουγανέλης. Εγώ νόμιζα ότι θα πεις Μάρκος Μπότσαρης. Εντάξει, εφηβνιστή μου. Χάρηκα που σε είδα, καλό ξημέρωμα να έχεις. Και εγώ ήμουν σε καλά. Μια χαρά είναι εφηβνιστή, σας πληροφορώ. Τι ώρα είναι, το 10:30. Καλησπέρα! Καλώς ήτανε. Τι λέει, όλα καλά? Ακόμα στα μάξι είσαι εσύ? Ακόμα στο αμάξι με, ναι. Δεν έχει, τώρα έχει 5 λεπτά που άνοιξα live. Δεν έχω ακόμα μαζέψει πολύ κόσμο. Αλλά εντάξει. Εσύ τι λέει, όλα καλά? Το ξεπερνάς, δηλαδή αυτό εύκολα? Ποιο? Το ότι δεν έχεις πολύ κόσμο. Όχι, είναι λίγο σπαστικό να μην έχεις πολύ κόσμο μέσα. Αλλά εσύ δεν μπορείς να το νιώσεις, προφανώς. Εσύ έχεις πολύ κόσμο. Όχι καλέ. Και που τον έχω. Άντε να παίξουμε ένα παιχνίδι. Πάμε ένα παιχνιδάκι. Την πρώτη φορά είχα πάρει, πόσες νίκες είχαμε πάρει? Πολλές. Μου είχες πάρει πολλές νίκες, η αλήθεια είναι. Για να δούμε, θα γίνει το ίδιο σήμερα? Και ήδη δεν είχες και κόσμο. Ναι. Ισχύει, δεν παίζει τελικά. Δεν παίζει ο κόσμος, βέβαια. Ναι, πράγματι. Ναι. Πάμε λίγο, παιδιά, για να δούμε. Σήμερα μπορούμε να κάνουμε κάτι? Για να δούμε. Κάτι θα κάνετε μόνο και σήμερα. Δεν σας φοβάμαι. Σήμερα στεναχωρήθηκα. Πήγα να βγάλω το αμάξι από το πάρκινγκ και με έκανε μια γρατζουνιά εκεί πέρα, στην πόρτα. Αλλά εντάξει, θα το φτιάξω μάλλον. Είμαι ψυχαναγκαστικός τέρμα γι' αυτό, είμαι τέρμα ψυχαναγκαστικός. Δεν μπορώ κάτι να μην είναι τέλειο, κατάλαβες. Ναι. Έχει 6 νίκες, το ξέρω παιδιά. Πάμε λίγο δυνατά. Μήπως μπορέσουμε να κάνουμε κάτι. Πορτοκαλί, καρδούλες όλοι και like. Αυτά. Να μαζευτούμε λίγο. Άντε να μαζευτούμε, να δούμε τι θα γίνει. Ακριβώς. Το βράδυ δεν έχω καθόλου κόσμο για κάποιο λόγο. Ανοίγεις και μεσημέρι? Ανοίγω και μεσημεριαπόλυμα. Καμιά φορά πιάνω ας πούμε 80-90 άτομα, αλλά το βράδυ για κάποιο λόγο πάντα δεν έχω καθόλου κόσμο. Ποτέ. Δεν ξέρω γιατί έτσι. Μήπως επειδή είναι ακόμα καλοκαίρι και είναι έξω όλοι. Λογικά μπορεί να είναι και αυτό. Πολλοί κόσμος είναι έξω. Ναι. Και ο κόσμος... Ας ευχαριστούμε το follow. Το βαριάται για κάποια στιγμή για το TikTok με ο κόσμος, δεν νομίζεις? Ναι, είναι πολλοί που μπαίνουν, ασχολούνται λίγο, μετά βαριούνται, δεν ξαναμπαίνουν ποτέ. Ακριβώς.
Τον κύκλο τους έχει και αυτό. Κάνει το κύκλο. Το όχι. Ευχαριστώ για τα follow, παιδιά. Να είστε καλά. Γεια σου, Αλεξία. Τι λέει. Έλα να κάνουμε τα πτάμ, παιδιά, και εμείς από εδώ, μήπως. Πάμε, παιδιά. Όλοι like. Πάμε. Τον Σανέλ τον ξέρεις, τον Σανέλ. Έχεις παίξει με τον Σανέλ ποτέ? Νομίζω ναι. Πάμε, ομάδα. Άντε καλέ, βαράτε να δούμε τι θα γίνει. Βαράτε δυο λιντσίδες, καλαμάτια. Να φάμε και να πιούμε και να βδεζούμε. Ρίρε. Δυο λιντσίδες, κουλτούρα. Σταμάτα, δεν θέλω. Η Ραφαέλα έχει πάνω από 500 άτομα. Ναι, το έχω παρατηρήσει, αλήθεια. Καλά. Και πουτά. Μην βλέπεις τα άτομα, σου είπα. Δεν έχει να κάνει με τα παιδιά. Βλέπεις 261 πόντους έχω. Ναι. Άρα, τι αγχώνεσαι. Πάμε, παιδιά, πάμε λίγο. Σπαμάρτε like, να φτάσουμε 10k. Επιγόντως. Επίγοντος να του πείτε να έρθει. Εννοώ. Στέλνεις καλό. Άρε Μάνου. Με τους Πάμε λίγο, παιδιά. Εγώ τενόρ, ναι. Πάμε, παιδιά. Το πιθανότερο είναι αυτό με το σκηνοθέτη να ανέβω, γιατί η Νάνση δεν θα μπορέσει μάλλον. Και παιδιά, πατήστε λίγο όλη η εγγραφή live πάνω στην... πατήστε πάνω στη φωτογραφία μου, πηγαίνετε κάτω εκδήλωση live. Πατήστε εγγραφή για το big match, ok. Με ποιον θα κάνεις big match? Με τον Σανέλ. Ναι. Είχα πάρα πολύ καιρό να κάνω γι' αυτό. Μπράβο. Μην γράφετε μαλακίες, παιδιά. Έχουν τα προβλήματά τους και αυτοί, μην νομίζεις. Ναι. Δεν έχουμε τι να ασχοληθούν τώρα. Τι να κάνουμε. Συμβαίνει και στα καλύτερα σπίτια. Πάντα θα γίνουν. Πάμε, παιδιά, ένα snipe στο τέλος άμα έχουμε. Ένα snipe στο τέλος, είμαστε μέσα 15 άτομα. Πάμε! Ένα θαύμα να γινόταν δύσκολο. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, παιδιά, δεν πειράζει. Ναι. Λοιπόν, τα λέμε, καλό βράδυ. Καλά, γορίνα μου, στο καλό να πας, στο καλό. Στο καλό, τι διαφήμιση να κάνω, καλέ, αφού σας είπα ότι... πώς λέγεται, θα βάλω το link που θα βάλω, δεν ξέρω πότε, αρχές Σεπτέμβρη. Αυτό μπορεί να γίνει μετά τις 9 Σεπτεμβρίου που θα παικτεί στο φεστιβάλ, γιατί επειδή διαγωνίζεται αυτό το ταινία μικρού μήκους, πρώτα πρέπει να παιχτεί εκεί και ύστερα να παιχτεί, δεν μπορεί να παιχτεί αλλού πουθενά αν δεν παιχτεί πρώτα εκεί, που θα είναι κριτές και θα την κρίνουνε, και μετά θα υπάρχει το link που θα έχει ανοίξει και θα μπαίνει στο link, νομίζω θα πληρώνεις και 5 ευρώ εισιτήριο μου είπανε, δεν είμαι σίγουρη όμως γι' αυτό. Και θα μπορείς να δεις την ταινία, έχει πολλές ταινίες, να διαλέξεις την ταινία Ραφαέλα και εκεί αφού δεις την ταινία που θα είναι κανένα 20 λεπτό, τέταρτο, δεν ξέρω πόσο είναι οι ταινίες μικρού μήκους, θα γράφεις το σχόλιο σου ή αν θέλεις να σ' αρέσει, έχει διάφορα βραβεία και αν θέλεις μπορείς να βάλεις, να ψηφίσεις για κάτι για αυτή την ταινία, αυτό. Έτσι γίνεται συνήθως με αυτές τις ταινίες. Επειδή διαγωνίζεται, πάει πρώτα πρέπει πρώτα να παίξει εκείνη τη μέρα στην πρεμιέρα. Τι είναι αυτός?
Hello. Hello. Wanna play one match? Okay. Let's try. Where are you from? Oh, I can't. What is this? I don't know. Maybe before you like your accept. No, before me. No, γιατί... No. Πώς τον βγάζεις τώρα. Ξανά... Oh, Και ναι, πώς το λένε, μόνο έτσι μπορεί να γίνει, παιδιά. Το link θα το ξέρω, θα το βάλω, αλλά και να τα ανοίξετε δεν θα παίζει ταινία εάν δεν παίξει πρώτα πρεμιέρα στο φεστιβάλ. Μετά θα είναι ανοιχτή να μπορείς να τη δεις και να μπεις να ψηφίσεις. Αλλά η πρώτη πρεμιέρα, ας πούμε, πώς λέγεται, πώς να το πω, η πρεμιέρα της θα γίνει εκεί που πρέπει. Αυτό. Θα είμαι κι εγώ εκεί βέβαια, η αλήθεια είναι. Και μετά θα βάλω το link εγώ, που μιας και θα είμαι εκεί, θα μάθω, θα ξέρω και όλα θα μου έχουν πει. Πρώτη προβολή είναι, μόλις θα μου έχουν πει και από εκεί, να πάρω το link, να το κάνω να καρφίτσω εδώ στα social, να μπορείτε να μπαίνετε από εκεί απευθείας και να δείτε την ταινία και να όποιος θέλει, κόκκινο χαλί λέει θα έχει κουλτούρα. Σιγά μην έχει πράσινο χαλί, είπαμε. Άντε πάλι 2, δεν παίζω βρε με 2. Να χαθείτε λυσάξατε 2. Ναι, αυτό βασικά. Θα δούμε τώρα παιδιά. Κάθε μέρα θα μαθαίνω και κάτι εγώ. Μόλις εκεί μάλλον θα μου πούνε περισσότερο που θα πάω. Θα πάω τις 8 του μηνός λογικά. Και θα δούμε. Και από εκεί που θα κάνω live και από εκεί. Όχι από το σινεμά. Από το σινεμά θα τραβήξω κανένα βιντεάκι. Live από τη δράμα. Η Νάνση δεν ξέρω αν θα έρθει. Τώρα είναι λίγο... εσείς ψηφίζετε αφού δείτε την ταινία. Ναι, αφού μπείτε στο link δείτε την ταινία και μετά ψηφίζετε. Άρα πρέπει να γίνει μετά την πρεμιέρα αυτό. Τι να σας πω παιδιά. Τώρα ναι, είμαι του καλλιτεχνικού. Ναι. Ναι, καθρέφτη μου. Είναι ταινία μικρού μήκους. Ναι, η Νάνση θα δούμε ρε παιδιά, γιατί έχει να πάει σε ένα γιατρό να δει κάτι και αν μπορεί, σίγουρα θα ανέβαινα με την Νάνση, αλλά αν δεν μπορεί, θα ανέβα με το σκηνοθέτη. Ναι, σιγά βρε, δεν θα πάω και για... Δεν έχω τέτοιες... Μια χαρά φορέματα έχω, δεν έχω τέτοιες οικονομικές ευκαιρίες τώρα. Να παίρνω φορέματα και τέτοια, μια χαρά φορέματα έχω. Τι να πω κι εγώ, δεν ξέρω, Θανασία μου ρώτα, την αγκάλος. Εμένα ρωτά. Αυτό το άσπρο λέω να βάλω. Συμμετείχατε κι εσείς στα γυρίσματα, η αλήθεια είναι κάποιες φορές. Αυτό αλήθεια είναι. Είχαμε και κοινό. Δεν ξέρω, η Νάνση λέει να τα κάνω... Τι μου είπε γαλλικό. Πού χώματα καλέ, δεν θα πάμε πια και... Ναι, ήσασταν κομπάρσι, ναι περί. Υπήρχε. Όχι βέβαια, μόνη μου θα πάω καλέ. Γιάννη, ευχαριστώ αγάπη μου. Να το δακτυλίδι, να το δεν θα το δεις, δεν θα το βρεις. Σένσεϊ, τι είναι Σένσεϊ, αυτός είναι. Είναι αυτός ο μικρός. Ναι, αλλά παίζουν όλοι. Το Σεπτέμβρη, 9 Σεπτεμβρίου. 9 Σεπτεμβρίου είναι η πρεμιέρα. Ο Κυριούλης είναι, ναι, παίζει. Ναι, αυτό μάλλον τώρα. Ναι, μάλλον έτσι, ένα γαλλικό. Ένα μάνικο κουστούμι. Δεν έχω παιδιά ρούχα και δεν έχω σκοπό να αγοράσω ρούχα για ένα βράδυ, για να σιγά που θα πάω εκεί, γιατί δεν έχω και τέτοιες αυτές ανέσεις, είπαμε.
Ναι, καλέ, το άσπρο μάλλον θα βάλω. Εσύ. Σιγά. Έχω και ένα άσπρο σακάκι αν χρειαστεί, μήπως κάνει λίγο ψύχρα. Έτσι ψιλοκαλό. Θα έχω και αυτό μαζί μου αν χρειαστεί και έξω από την πόρτα. Πού πήγε αυτή το... Αυτά. Α, ευχαριστώ. Όχι, δεν του βάλα φόδρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι θα γίνει εκεί, τι θα γίνει εκεί. Αχ, ένας θεός το ξέρεις, σου κου, πώς περνάμε. Δύσκολα. Όχι, όχι, λιοντάρι είμαι, γιατί καλέ. Τι δουλειά έχουν τα ζώδια. Δυστυχώς κρίμα, πολύ κρίμα, αλλά... Δεν θυμάμαι τι φόραγα στο, νομίζω δερμάτινο ήταν, ναι Μαρία, αλλά δεν το θυμάμαι τώρα τι φόραγα απ' όλα. Γιατί έπρεπε το ίδιο που φόραγα να φοράω 2-3 μέρες. Είναι και τη βίντεο, το γενέθλια Α. Τα γυαλιά, ναι. Ναι, στα... Ραφ, ναι, από το Γέρικ. Όχι, όχι, δεν έχουμε. Στο μαγαζί πάω καλέ, πώς δεν πάω, αν δεν είχα και το μαγαζί, τι θα έκανα. Με δουλεύετε. Πώς θα ζούσα, με τι. Είμαι μικρή, ναι, αυτό είναι το κυριότερο, το ότι είμαι μικρή. Αυτό τους λέω κι εγώ, αλλά δεν το καταλαβαίνουνε. Ότι είμαι μικρό κορίτσι, τι είναι αυτό εδώ, για να δω. Και έχει τόσο κόσμο. Α, δεν με ήθελε. Δεν με ήθελε, δεν του άρεσα. Να, βλέπεις, παίζουν και αυτοί, παίζουν και οι άλλοι. Ο Μυστικ, τι είναι ο Μυστικ. Άσε με, αλλά αφού το και σήμερα δεν τραβάει, τι να παίξουμε, βαριέσαι, στο άλλη μέρα. Έχει φόδρες, θα δω, θα το κοιτάξω. Θα το κοιτάξω, παιδιά, αυτό, ναι. Θα δούμε. Ναι, μωρέ, για 2 μέρες, γιατί αν θα πάω με το σκηνοθέτη, θα πάω, δεν θα πάω. Θα κάτσουμε 1-2, την τρίτη μέρα θα φύγουμε, δεν θα κάτσουμε. Εγώ βέβαια έχω φίλους να κάτσω και λίγο παραπάνω, αλλά μετά πώς θα γυρίσω είναι το θέμα. Πάω το λεωφορείο, ξέρω εγώ. Θα δούμε. Γι' αυτό δεν θα πάρω και το Μίσκα μαζί μου. Τι μαγαζί έχεις, Ραφαέλα? Κανένα μαγαζί δεν έχω, βρε παιδιά. Τι μαγαζί να έχω? Υπάλληλος είμαι σε ένα μαγαζί. Μαγαζί, πού το βρήκα? Είναι η πατούλα μου πραγματική ιστορία, το πώς εγώ απέκτησα το όνομα Ραφαέλα. Είναι ένα σκετσάκι που είναι βιωματικό από τη ζωή μου, δηλαδή πώς εγώ μου βάλαν το όνομα, γιατί μου το κολλήσανε το όνομα Ραφαέλα. Υπάρχει μια ιστοριούλα μικρή σε αυτό. Αυτό είναι η ταινία. Γνωρίζεις. Ταινίες μικρού μήκους άλλωστε 15-20 λεπτά δεν είναι, τόσο είναι. Καθένα τις επιλογές του κάνει, είπαμε. Φαντασία μου, τι να κάνουμε τώρα. Ό,τι θέλει ο καθένας. Ελεύθεροι ανθρώποι είμαστε. Α, τι είναι αυτός? Ναι, θα μπορέσετε να τη δείτε online μετά, ναι. Ναι, σίγουρα. Τώρα δεν τα ξέρω περισσότερα, τι να σας πω κι εγώ. Πού να τα ξέρω και ποιος να μου τα πει. Αυτά, παιδιά, σήμερα, για σήμερα τα νέα της Λοξάνδρας. Ναι, καλέ, με γνώρισε προσωπικά ο σκηνοθέτης. Είμαστε και φίλοι. Με αυτόν φτιάξαμε και την προεργασία για το βιβλίο. Ναι, βέβαια. Ωραίο είναι, ναι.
Ωραία ιδέα. Αλλά δεν ξέρω, δεν... Θα δούμε. Α, τι ωραία, ελπίζω μετά αυτό να κάνεις κι άλλη. Α, αυτό. Αχ, τι τραβάω. Να είστε καλά, θέλω. Τι να κάνω. Τι να κάνω. Νταϊνέλα. Έμα και ο Golden Boy παίζει και ο Μπουρίμ παίζει και ο Σάνσε, πώς λέγεται αυτός ο Κυριούλης παίζει, το Αέρικο παίζει. Να, αυτός ο Ντένις τι είναι, για να δούμε. Α, είναι με τη μάσκα. Σας παρακαλώ, δεν θα ήθελα δηλαδή. Δεν είναι παιδιά. Ναι. Μπράβο, ναι, πού να το... Γεια σου. Άσε με. Δεν θέλετε να κλείσω και τι να κάνω τώρα ρε παιδιά, αφού... Πώς το λένε. Ο Ερμάντο, αυτός είναι ωραίος, για να το δούμε το Ερμάντο.